Στην αρχή η κυβέρνηση διαβεβαιώνει το γνωστό, ότι δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Πρώτον, δεν υπάρχει η λεγόμενη πέμπτη αξιολόγηση. Δεν υποχρεούται δηλαδή η Ελλάδα σε υφεσιακά μέτρα όπως αυτά περιλαμβάνοντα στο περιβόητο email του πρώην Υπουργού Οικονομικών, του κ. Χαρδούβελη. Στη συνέχεια αρχίζει να υποχωρεί. Έχουμε κάνει παραχωρήσεις, ξέρουμε ότι αυτές οι παραχωρήσεις θα είναι δύσκολες. Αργότερα όλοι δηλώνουν ευνηδιασμένοι, σοκαρισμένοι, μα πόσο σκληρή είναι τελικά αυτή η Τρόικα. Δεν καταλαβαίνω γιατί ζητάτε τόσο σκληρά μέτρα, είπε ο Αλέξης Τσίπρας στην Άγγελα Μέρκελ και το Φρανσουά Ολάντ. Τέλος, διακόπτουν για λίγο τις συνομιλίες, για να το ξανασκεφτούν. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα να έχουμε και καλή ψυχραιμία να διατηρήσουμε όλοι. Χθες τα πράγματα από Βρυξέλλες δεν ήταν ακριβώς όπως τα θέλαμε να είναι. Δεν συνεχίστηκαν οι διαπραγματεύσεις, έφυγαν οι Έλληνες που αποτελούσαν διαπραγματευτική ομάδα. Και τότε αρχίζει το γνωστό σύριαλ της κινδυνολογίας. Τι θα γίνουμε χωρίς αυτούς, τι θα γίνουμε χωρίς τα λεφτά τους, θα μας πετάξουν έξω από την Ευρώπη. Δύο εναλλακτικές λύσεις πάνω στο τραπέζι. Τη συμφωνία με αυτούς τους όρους ή την άτακτη χρεοκοπία, την έξοδο από το ευρώ. Βεβαίως δεν θα έχουμε να πληρώσουμε συντάξεις, θα καταστραφούμε. Όχι να οδηγήσουμε απερίσκεπτα τη χώρα σε μια ανεπίστρεπτη οικονομική καταστροφή. Και πού καταλήγει σχεδόν πάντα αυτό το χιλιοπαιγμένο σύριαλ της δραματοποίησης, της κατατρομοκράτησης του ελληνικού λαού, με το γνωστό τέλος της άτακτης υποχώρησης, της αυτογελιοποίησης. Εξαναγκαστήκαμε να υποχωρήσουμε και να συμβιβαστούμε σε ένα πρόγραμμα που έχει φυσικά στοιχεία και μέτρα που εμείς δεν θα επιλέγαμε να πάρουμε. Που αμέσως όμως μετά βαφτίζεται στάση ευθύνης. πήραμε την ευθύνη της απόφασης, αποδεχόμενοι και άλλα σκληρά μέτρα σε μια κοινωνία γονατισμένη. Αλφα Αθηνών, Τσίπρας Αλέξιος. Ναι. Από το ψέμα. Γιατί για μας, με την ψήφο του λαού, το βράδυ της 25ης του Γενάρη καταργείται και η Τρόικα και τα μνημόνια. Τις πλαστές υποσχέσεις. Λοιπόν τώρα θα αλλάξουν τα πράγματα. Εμείς θα παίζουμε το ζουρνά και αυτοί θα χορεύουνε. Και τώρα θέλουν για άλλη μια φορά να παριστάνουν τους διασώστες. Ή μάλλον καλύτερα, μιας και βρίσκομαι στην Κρήτη, θα παίζουμε τη λύρα και θα χορεύουν πεντοζάλι. Δεν θέλω να πάω μακριά. Να σας θυμίσω τι έταζαν τις εκλογές του 2012. Η μόνη εναλλακτική και σωτήρια εναλλακτική πρόταση είναι η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο, όπως ακριβώς τα ψηφίσατε προχθές, όλων των μέτρων λιτότητας που εξαθλιώνουν την κοινωνία και γεννούν ακόμα μεγαλύτερη ύφεση. Τα περίφημα 18 σημεία. Διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους της ονομαστικής αξίας του χρέους, ώστε να γίνει βιώσιμο. Παροχή δωρεάν ρεύματος σε 300.000 νοικοκυριά κάτω από το όριο της φτώχειας. Πρόγραμμα επιδότησης διατροφής με κουπόνια σύντησης σε 300.000 άπορες οικογένειες. Δωρεάν ιατρική περίθαλψη για όλους, δραστική μείωση συμμετοχής στη φαρμακευτική δαπάνη των πολιτών. Δεσμευόμαστε λοιπόν για την αποκατάσταση άμεσα του δώρου Χριστογέννων ως 13η σύνταξη σε 1.262.920 σύνταξη. Παρουσιάζουμε σήμερα ένα πρόγραμμα 300.000 νέων θέσεων εργασίας σε δημόσιο, ιδιωτικό και κοινωνικό τομέα της οικονομίας. Η άμεση κατάργηση του νέου αυτού φόρου εκτρώματος του έμφυα. Επαναφέρουμε το αφορολόγητο στα 12.000 ευρώ. Αποκαθιστούμε έτσι
την προοδευτικότητα της φορολογικής κλίμακας φυσικών προσώπων, αόριστο παράταση της αναστολής στους πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας αξίας έως 300.000 ευρώ, καθώς και νομοθετική απαγόρευση πώλησης ή εκχώρησης σε μη αναγνωρισμένους τραπεζικούς οργανισμούς ή επιχειρήσεις, η άμεση αποκατάσταση επαναφορά του κατώτατου μισθού στα 751 ευρώ για όλους τους εργαζόμενους ανεξαρτήτως ηλικίας. Εσύ τι λέγανε αμέσως μετά τις εκλογές του 12. Θα κλείσει κάθε συζήτηση για αύξηση του ΦΠΑ στις νησιωτικές περιοχές. Να σας θυμίσω μόνο ότι λέγανε λίγες μέρες πριν. Η διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, μορατόριουμ στην αποπληρωμή και ρήτρα Όταν ανάπτυξης. λέτε του μεγαλύτερου μέρους πάνω από 50% δηλαδή. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτός είναι ο στόχος μας. Στόχος τους δεν είναι τα δανεικά. Στόχος τους είναι τα αεροδρόμια. Πράσινο φως για την παραχώρηση 14 περιφερειακών αεροδρομίων έδωσε η ελληνική κυβέρνηση. Το Κυβερνητικό Συμβούλιο Οικονομικής Πολιτικής εξουσιοδοτεί το ΤΑΙΠΕΔ να προχωρήσει στην υπογραφή της σύμβασης με την κοινοπραξία υπό τη γερμανική Fraport. Στόχος τους είναι τα λιμάνια. Στις διαδικασίες για την ιδιωτικοποίηση του ΟΛΠ δρομολογεί και πάλι η ελληνική κυβέρνηση. Στόχος τους είναι ο δημόσιος πλούτος. Ό,τι υπόσχεται μεγάλο κέρδος, στόχος τους είναι η ίδια η χώρα. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε.